Έθελε 100.000 μέχρι τέλος του Σεπτέμβρη. Όταν δουλεύεις με social media, θέλεις χρόνο για τις διακοπές σου. Να κλείσεις το τηλέφωνο και να μην απαντήσεις ποτέ κανενού. Οπότε για μένα οι διακοπές μου είναι ό,τι ερώτηρον έχω. Όταν έπαιξε το τηλέφωνο και ήταν μια μάμα η οποία είπε μου ότι πρέπει να πάει επίγον η κόρη της Αμερική για μια εγχείρηση η οποία να της αλλάζει τη ζωή. Έθελε 100.000 μέχρι τέλος του Σεπτέμβρη. Τι να πείστε τον τυπά μου. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή ήμουν έτοιμη να σου πω εμπορώ. Επειδή είμαι άνθρωπος που όταν αναλάβω κάτι θα βρω τον τρόπο, με προσευχή μπορώ να πω, με ελπίδα, αλλά και με τόλμη, γιατί τόλμησα να πω πράγματα και να κάνω πράγματα που κανονικά δεν θα έκανα. Κάμαμε έναν social media plan, ευκάλαμε το πολλά αυθεντικά. Μιλήσαμε του κόσμου, ζήτησαμε βοήθεια από influencers, κάποιοι είπαν ναι, κάποιοι είπαν όχι. Όμως είδες και ανθρώπους που θέλουν να κάνουν πραγματικά τη διαφορά. Έφτασε μια φάση που ήμασταν νομίζω στις 20 του Σεπτέμβρη και είχαμε μαζέψει 100.000 ευρώ για την οικογένεια. Wow. Την ώρα που έμαθα, πιάσαμε έναν τηλέφωνο και η μάμα ειδικά έκλαιγε που τη χαρά της. Μαριάννα μου, χίλια ευχαριστώ, ξέρω, που είναι εγώ που τα έδωσα. Εγώ απλά εύκαλα το μήνυμα προς τα έξω.